Το πρόγραμμα των 200 ωρών του Anahata Yoga Studio είναι ένα πρόγραμμα φτιαγμένο με πολύ αγάπη και με την αίσθηση του μοιράσματος και της προσφοράς προς όλους τους ασκούμενους που θέλουν να εμβαθύνουν στην πρακτική και διδασκαλία της γιόγκα. Η πρόθεση της καρδιάς μου είναι να μοιραστώ με τους μαθητές που μας εμπιστεύονται σε αυτό το ταξίδι όλες τις γνώσεις και εμπειρίες που μου έχουν δοθεί και ταυτόχρονα να γίνω το κανάλι έτσι ώστε να διατηρηθεί ζωντανή αυτή η πλούσια παράδοση της γιόγκα. Είμαι η Άρτεμις και διδάσκω το κομμάτι της θεραπευτικής γιόγκα στο 200ωρο training δασκάλων γιόγκα στο στούντιό μου στο Anahata. Η θεραπευτική γιόγκα είναι ιδιαίτερα αγαπητή και παρουσιάζει μεγάλο ενδιαφέρον καθώς προσφέρει βαθιά επίκλωση του σώματος και εμβαθύνει την πρακτική του κάθε ασκούμενου. Τα θεραπευτικά της ωφέλη αφορούν τόσο στο σώμα όσο και στο νου, δίνουν δηλαδή σε κάθε ασκούμενο αυτή την αίσθηση της πλήρους ψυχικής και σωματικής υγείας. Η γνώση της ανατομίας του σώματος και ιδιαίτερα του μυοσκελετικού συστήματος είναι πολύ σημαντική για το δάσκαλο της γιόγκα. Είναι το αλφαβητάρι με το οποίο θα εμβαθύνει στις δυνατότητες και τους περιορισμούς του σώματος του κάθε ασκούμενου και θα βοηθήσει τον ασκούμενο να εκτελεί πιο σωστά τις τάσεις, να αποφεύγει τεχνικά λάθη και τραυματισμούς και κατά περίπτωση να βελτιώνει υπάρχοντα μυοσκελετικά προβλήματα. Αυτό το εκπαιδευτικό πρόγραμμα για μένα ήταν ένα ταξίδι αναζήτησης και γνωριμίας. Γνωριμίας με τον ίδιο μου τον εαυτό. Μέσα σε αυτό γνώρισα πολύ αξιόλογους αλλά και πολύ διαφορετικούς ανθρώπους οι οποίοι με βοήθησαν να γνωρίσω το νόημα της ζωής, να βρω το νόημα της ζωής. Το συγκεκριμένο είναι ένα βαθύ και ολοκληρωμένο εκπαιδευτικό, πολύ πλούσιο σε γνώση, με πολύ σεβασμό στην παράδοση της γιόγκα. Είναι ένα πολύ προσωπικό ταξίδι, πολύ ευχάριστο αλλά απαιτητικό και σου παρέχει όλα τα εφόδια για να γίνεις ένας πολύ καλός και υπεύθυνος δάσκαλος της γιόγκα. Η εμπειρία μου με αυτό το εκπαιδευτικό, νιώθω πάρα πολύ τυχερός που μπορούσα να παρακολουθήσω και μπορώ να πω ότι άλλαξε κατά μεγάλο τρόπο την πρακτική μου και τη ζωή μου. Ένα πλήρες και ολοκληρωμένο πρόγραμμα εκπαίδευσης μέσα από το οποίο μας δόθηκαν βοηθητικές και κατευθυντήριες γραμμές, ώστε ο καθένας να βρει ίσως το δικό του μονοπάτι και τον βαθύτερο ίσως σε αυτό του. Είμαι η Νάνση και μαζί κάνουμε το κομμάτι της φιλοσοφίας της γιόγκα στο εκπαιδευτικό. Το λέμε φιλοσοφία, αλλά εμείς θα προτιμούσαμε να το λέμε ένα ταξίδι προς την αυτογνωσία. Ένα ταξίδι που μας διδάσκει ποιοι είμαστε στα αλήθεια, μια και μέσα από αυτές τις πολύτιμες γραφές της γιόγκα, αρχαίες γραφές της γιόγκα, μαθαίνουμε πραγματικά πώς είναι φτιαγμένο το ανθρώπινο όν και πώς μπορούμε να σταθούμε απόλυτα σωστά, σαν σώμα, νους και πνεύμα στην καθημερινή μας ζωή. Tvameva mata chapita tvameva Tvameva bandushta sakha
Tvamiv sarvam mama deva deva. Tvamiv sarvam mama deva deva. Thank you.